μας. Λέγε σκουλίκι, θα μιλήσεις, άκουσες, να τα ξεράσεις όλα. Γιατί εγώ είμαι ταξιάρχος Θεοχάρης, δεν με ξέρεις καλά. Και κάτι σκουλίκια σαν και σένα τα κάνω με τα κρεμμυδάκια μαλάχινα μου. Άκουσες, θα μιλήσεις σκουλίκι, θα μιλήσεις, θα τα ξεράσεις όλα. Λέγε ρε, είσαι τρομοκράτης, ποιος σου έδωσε τον ηχοκόπη, γιατί το μετέφερες στο αεροπλάνο μέσα, μίλα σκουλίκι, θα τα ξεράσεις όλα, άκουσες, άκουσες. Αυτό το διαβάσε, λέγε σκουλίκι. Μιλήσεις σκουλίκι εμένα, δεν με ξεγελάνε αυτά, κατάλαβες. Δεν με ξεγελάει τίποτα από όλα αυτά που μου λες. Ότι δεν έχεις καμία ανάμειξη. Σκουλίκι, θα τα ξεράσεις όλα. Όλα σου λέω. Όλα. Ξέρεις πως έχουν ανακρίσει. Κάνω εγώ εδώ μέσα ανακρίσει συνέχεια. Θα το ξέρεις αυτό. Και στους 19 εγώ τους ανέκρινα. Και δεν μου απάντησε κανείς τίποτα. Κουβέντα δεν μου είπανε. Γι' αυτό αναλάβανε άλλοι. Κατάλαβες σκουλίκι. Μιλήσεις όλα. Θα αφήσω να σκουλίκι. Όλα σου λέω. Δεν ξέρεις καλά. Κατάλαβες σκουλίκι. Θα μιλήσεις. Δεν θα αφήσω τίποτα όρθιο, το κατάλαβες. Δεν θα αφήσω τίποτα όρθιο, το λέω. Δεν το ξέρεις καλά σκουλίκι. Θα ξεράσεις όλα. Θα μιλήσεις, βάλει το καλά στο μυαλό σου. Στο λέω. Με έχεις φερήσαμε εδώ. Βλέπεις ότι δεν παίρνω χαμπάρι, δεν μασάω. Στο λέω για τελευταία φορά, Θα μιλήσεις, άκουσες. Θα μιλήσεις. Καλά ρε. Τι χτυπιάμαι εγώ τόση ώρα, αφού δεν φαίνεται τίποτα. Να σου πω.